Εμείς πιστεύουμε ότι όσο ο δημόσιος διάλογος γίνεται στο επίπεδο του ένθεοι-άθεοι, επαναστάτες ρουφιάνοι, και το πολιτικό εκκρεμές κινείται μεταξύ ανίας και οδύνης, η συνεννόηση, η ψυχραιμία και η αποτελεσματικότητα θα παραμένουν φαντάσματα. Ας πούμε λοιπόν την αλήθεια. Εδώ αντιμάχονται δύο λογικές. Η κατανόηση με την καταστολή, η επανένταξη με την ακύρωση. Ο πιο πετυχισμένος θεσμός στη χώρα μας, από αυτούς που λειτουργούν σε όλη την Ευρώπη, με απώλειες μόλις 2,2%, για τις άδειες λέτε, απαξιώνεται. Για τις άδειες λέτε. Γιατί? Όμως προσέξτε. Τι λέτε κύριε Άδωμα, είναι πρωί-πρωί τώρα. Μας δουλεύετε. Αυτό που ακούτε. Τι λέτε πρωί-πρωί, μας δουλεύετε τώρα. Γιατί, δηλαδή... Έχουμε εκτεθεί ανεπανόητα τώρα. Τι λέτε, μιλάμε για ένα δολοφόνο. Έχει δολοφονήσει στην πλάτη του έχει. Τον αφήσατε να φύγει. Τον κάνει μισή αστυνομία και μας κάνει κήρυγμα πρωί-πρωί. Μας κάνετε πλάκα. Έπρεπε να έχει φυλακή 20 μέτρα κάτω από το έδαφος. Τι λέτε τώρα. Είναι τρομοκράτης και δολοφόνος. Ξέρετε κάτι. Υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων. Στη χώρα μας έχει καταργηθεί η ποινή του θανάτου. Άρα το σύστημα κράτησης δεν είναι ακυρωτικό. Να τα πείτε αυτά στην ιδέα του κ. Ξαριάννη, κύριε. Ακούτε τι σας λέω. Το παιδί της δεν μπορεί να πάρει άδεια. Το παιδί της δεν μπορεί να πάρει άδεια. Μας κάνετε εμάς, μας κουράτε το δάχτυλο πέρα πρωί-πρωί. Κύριε Κικίλια, σας παρακαλώ. Μας πυροβολούν ασύστολα όλοι. Μην το κάνετε και εσείς. Ποιος μας πυροβόλησε? Δεν δικαιούμαι επειδή είστε βουλευτής. Να μου το κάνετε αυτό. Δικαιούμαι επειδή είμαι νέος άνθρωπος. Να ξέρω ότι είμαι και γιατρός. Όταν χάνω τις ζωές, κύριε. Έχει στα χέρια του το αίμα 6 ανθρώπων μας. Να σώσουμε το κύρος του χώρου μας. Πήρατε πρωί-πρωί στον Αντένα να κάνετε κήρυγμα. Γιατί μας το κάνετε αυτό? Γιατί? Είναι ανεπίτρεπτο αυτό το οποίο κάνετε, κύριε. Συγγνώμη, η ελληνική κοινωνία στέκεται κριτικά απέναντι σε αυτή τη στάση σας. Συγγνώμη. Αν είναι δυνατόν. Εμ πήρε άδεια. Εμ βγήκε. Εμ λιδώσε το σύστημα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, κύριε Μακρύνο. Γιατί ο Υπουργός Δικαιοσύνης δεν έχει παραιτηθεί μέχρι σήμερα? Γιατί ο κ. Στέλνιος δεν έχει παραιτηθεί? Να το συζητήσουμε. Το δέχομαι. Με τους εκπροσώπους των υπαλλήλων. Το συγχρονιστικό. Παρακαλώ. Ας τον ακούσουμε, ας τον ακούσουμε, ας τον ακούσουμε. Ας τον ακούσουμε όμως. Είμαι σε δύσκολη θέση, είμαι στο τηλέφωνο. Γιατί ρε παιδιά να παραιτηθεί ο Υπουργός Δικαιοσύνης? Για ποιο πράγμα, πέστε μου και εμένα καταλάβω. Γιατί εφάρμοσε μια επιτροπή τον νόμο για αυτό το πράγμα? Αυτό είναι η λογική μας. Δικό. Δεν είναι ειδικό καθεστώς προκειμένου να αντιμετωπίσουμε εμείς ξέρουμε τι στην καθημερινότητά μας. Από τους καθημερινούς ξυλοδαρμούς, τις καθημερινές απειλές, και εν πάση περιπτώσει ας σταματήσει εδώ αυτή η κουβέντα, γιατί ασχολούνται πιο αρμόδιοι άνθρωποι πλέον για να ψάξουν γιατί ακριβώς είναι. Τους τσακωμούς μεταξύ των μελών της 17 Νοεμβρίου. Ορίστε. Τους τσακωμούς και τους ξυλοδαρμούς μεταξύ των μελών της 17 Νοεμβρίου, δηλαδή του Γιωτόπουλου με τον Ξηρό ή τον Κουφοντινά. Όχι, μιλάμε για ξυλοδαρμούς υπαλλήλων τώρα. Α, ξυλοδαρμούς υπαλλήλων. Εν πάση περιπτώσει. Θα τα αποδείξω αυτά έρευνα. Εγώ θέλω να σταθώ στο θεσμό των αδειών. Γιατί η άρνηση επιστροφής του Ξηρού, που δεν είναι απόδραση, δεν μπορεί να ταυτιστεί με τη συνάντησή του την 31η Δεκεμβρίου. Δεν είχε αποφασιστεί, ούτε αποφασίστηκε εκεί.